Είμαι από το Νέο Ρηνεό και Γαλλίας. Είμαι 75 ετών. Έχω ζήσει που λένε καμένες γίδες, καμένα τα πάντα. Όλοι λένε λόγια, λόγια, λόγια. Στις τηλεοράσεις οι μεγάλοι καθηγητές πανεπιστημίου τέτοια λένε κάθε μέρα. Τι θα γίνει ρε παιδιά? Το τέλος τι θα γίνει? Δηλαδή θα μας κρεμάσουνε σαν τα αρνιά. Το αίμα μας έχουν ρουφήξει. Άμα μας κρεμάσουνε θα βγάλουμε μόνο νερό βρε παιδιά. Προς Θεού, τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας, τη ζωή μας. Ήμουνα παιδί της κατοχής και κοίταγα να δω τι θα κάνω, να ζήσω καλά στην κοινωνία. Για αυτόν μου μετανάστευσα, πήγα Γερμανία, γύρισα, έφερα τόσα χρήματα στην Ελλάδα. Ήρθε το κράτος, δώσε φόρο, αγόρασε, δώσε φόρο. Κάνε, ράνε, μου τα φάγε κι αυτά. Τώρα τι θέλουνε? Τι θα κάνουμε τώρα ρε παιδιά? Τι θα κάνουμε? Ας τον κόσμο που λέει λόγια, λόγια, λόγια. Πάνε ψηφίζουν τα ίδια κέρατα. Ψηφίζουν τους αλήτες. Ψηφίζουν τους απατεώνες. Τους κλέφτες, τους λοπροπίτες. Που δεν λένε για την Ελλαδίτσα τους κανένας. Από το γέρο Καραμαλή μας έστειλε στη Γερμανία σαν ένα κοπάδι αρνιά. Τα μας έγραψε στην ΕΟΚ, μας έβαλε, μας εσακάτεψε. Τρώμε μια γραμμάτα και με ένα τζιν. Και έχει όλα του τα παιδιά, όλη του τη ζωή, τη γυναίκα του, τους πιο πλούσιους αφήσει. Ρουφήξαν την Ελλάδα όλοι ρε παιδιά. Τι άλλο περιμένετε ρε παιδιά? Εσείς οι δημοσιογράφοι, εσείς όλοι πρέπει κάτι να κάνετε. Είμαι 75 χρονών. Φέρτε με εκρηκτικά, να ζωθώ. Βάλτε με μέσα στη Βουλή. Να τους ταράξω όλους με παιδιά. Δεν γίνεται, δεν πάει άλλο. Ο κόσμος δεν έχει, αυτοκτονεί, πεθαίνει από εφράγματα. Ήρθαν, έρχονται οι λογαριασμοί. Δεν μας υπολογίζει κανένας. Δεν σκέφτεται κανένας για αυτή την Ελλάδα. Όλοι τι θα υπάρξουνε, να φύγουνε. Γι' αυτό βάλτε το στο μυαλό σας. Τι περιμένετε στο σταθμό? Μου δείξτε μας όλους να πάμε πάνω να τους πνίξουμε. Όλοι με τα περίστροφα που έχουμε, με τα δίκανα, με ό,τι δίχως, να κάνουμε έναν πόλεμο ρε παιδιά. Και όποιος ζήσει θα ζήσει στην ελευθερία. Στην ελευθερία δεν υπάρχει άλλο.